ετών παθαίνει μία κρίση. Στα καλά καθούμενα. Εκεί που ήταν με τα παιδιά, με τον αδελφό του, το πήραν το παιδάκι και το πήγανε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, στην εντατική. Όλη τη νύχτα σαν νεκρός ο Γιαννάκης. Οι γονείς από πάνω να προσεύχονται και το πρωί άνοιξε τα ματάκια του και λέει στη μητέρα του, «Μαμά, πες τον να φύγει, να μην κουράζεται». Λέει, «Παιδί μου, να πω τον πατέρα σου να φύγει, εδώ για σένα είμαστε». Λέει, «Όχι μαμά, τον Άγιο Λουκά που είναι εκεί στην Πολυθρόνα». Ήρθε το βράδυ, μου άνοιξε το κεφάλι, φύσηξε και με έκανε καλά. Και ο Γιάννης είναι αυτός που βλέπετε, είναι μια χαρά και το χαίρονται οι γονείς του και πάνω απ' όλα το χαιρόμεθα όλοι.